πέτλα σου. Χρώμα. Είναι κάτι κίτρινα frog. Α, είναι ωραίο τα first class. Μαλακία πέτει με τα first class. Αυτά είναι τα δικά σου αυτά, Βασίλη. Αυτά είναι, τα δικά μου. Μέσα πατραχάκι. Ναι. Βασίλη και εσύ κρέσο, μπορούμε και κάτω, Μόνο κρέσο. Ναι, είναι Αγαπάμε κρέσο. value for money. Όχι, είναι καλά ρε, ειδικά στο μαστοπέδιλο θεωρώ είναι πάρα πολύ καλά. Και μικρά χρώματα που το πας αυτό. Είναι ο Ιταλός, δεν είναι πολύ μεγάλη. Μέσα. Το θέσεις εδώ μέσα. Ωραία. Έχεις φίξει, εντάξει, θα τα σφαίρεις κι άλλο. Ωραία. Χτίσε μάσκα. Α, έχεις βάλει τέτοιος είσαι μεγάλος. Ωραία. Θα σου δίνω μια ασφάλεια. Δεν ξέρω ότι... δεν ξέρω ότι τα δικά μου. Ναι, είναι κατευθείαν. Δεν θέλει μας το νερό, αλλά εντάξει. Ναι. Το βγάζεις φωτογραφία ή βίντεο. Σήκω, πάτα εδώ, πάτα και εδώ πέρα πάνω και την ώρα που θα πέσει τραβατόν. Ξέρεις, να είναι... Τραβήξε εδώ ένα βίντεο να το έχεις ολόκληρο. Όλο το... Και πες του να βγάλει φωτογραφίες μετά από το print screen. Μπράβο, την κάμερα που θα μου δώσει να το παντηθώ. Λοιπόν, ναι, φούσκωσε κι άλλο λίγο. Ωραία. Δεξί χέρι εδώ, αριστερό χέρι εδώ. Ωραίο, και δεν έφυγε το... Μεγάλος λούστρος! Εντάξει, και το ok μετά, μπράβο.